Γεια σας παιδιά, το όνομά μου είναι Maicon Top και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε Skywars. Ας ξεκινήσουμε. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε στην πίστα με τα μανιτάρια. Πρέπει να πάμε στο μεγάλο μανιτάρι να πάρουμε τα chests. Άμα έχουμε ender pearls θα είναι πάρα πολύ εύκολο για μας. Ξεκινάμε. Όχι. Πού είναι το chest μου? What? Δεν έχω chest. Πού είναι το κουτί μου? Τι? Όχι, γιατί δεν έχω ένα κουτί με πράγματα. Τώρα τι κάνω? Όχι ρε πούστη μου. Πού στο μπούτσο είναι το κουτί μου? Πού είναι το κουτί μου? Όλοι έχουν τα κουτιά τους, μόνο εγώ δεν το έχω. Όχι, την έχω βάψει. Μήπως αυτό το σερβερ έπρεπε να διαλέξω από την αρχή τι kit θέλω? No. Όχι, δεν θα με πετύχεις. Δεν θα με πετύχεις. Γαμώ τα minions μου. Δες το να. Όχι, έχει ender pearl νομίζω. Όχι, το σπαθί του κρατάει. Μην έρθεις εδώ. Γιατί πήδηξε? Δεν έχω τίποτα και θα κερδίσω κιόλας. Λοιπόν, επειδή δεν έχω τίποτα, θα κάνω πάντα το κολπάκι μου. Έλα, σπάσε, please. 2 άτομα μείναμε, οπότε σιγά μη με βρει. Δεν πρόκειται φίλε, πρέπει να πέσεις. Λοιπόν, να συζητήσουμε λίγο αφού δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα. Λοιπόν, το κανάλι μου θα σχετίζεται με το Minecraft. Θα κάνω συνήθως Minecraft. Βασικά θα παίζω μόνο σε server. Μπορεί να αρχίζω και ένα survival series. Για όσους δεν ξέρετε πάρα πολύ καλά αγγλικά, είναι απλώς θα κάνω επεισόδια επιβιώνοντας, όπως ξέρετε όλοι, σε ένα server. Στο server που παίζω είναι νομίζω ο Holland Craft και είναι ένας αρκετά καλό server. Δεν νομίζω να έχει survival. Σε κάποιον άλλον server θα κάνω survival. Ναι, και αυτά σχετικά με το κανάλι μου. Μπορεί καμιά φορά να παίζω και άλλα παιχνίδια, αλλά πολύ σπάνια. Σχεδόν ποτέ δηλαδή. Τέλος πάντων, αυτά είναι για το κανάλι μου. Τώρα περιμένουμε. Λοιπόν, να βγω έξω και να με σκοτώσει τώρα, βαρετό θα είναι. Ή να πηδήξει αυτός και να κερδίσω το game. Δεν τον βλέπω. Πού στο διάολο είναι?
Ου, θα πέφτα. Λοιπόν, ας μαζέψω όσο πιο πολύ dirt μπορώ για να πάω στη μέση. Αφού δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. Πρέπει... Όχι, όχι. Ελπίζω να τα καταφέρω να φτάσω μέχρι εκεί. Άμα δεν τα καταφέρω, δεν πειράζει. Ωχ, πήγα να πέσω εκεί πέρα. Γιατί δεν βλέπω κανέναν. Τέλος πάντων. Νομίζω πως θα μου φτάσουν τα blocks. Δεν πρέπει να πέσω. Δεν πρέπει να πέσω. Ωχ, πάμε λίγο πιο από εκεί. Φτάσαμε σχεδόν. Ωχ. Ω, ναι. Έτσι. Είναι εδώ. Όχι, από εκεί πέρα είναι. Τέλος πάντων, τι άλλο έχει. Θα μου χρειαστούν. Να, το εκεί πάνω είναι. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε γρήγορα το chest. Τα ίδια έχει, ας πάρουμε αυτά. Ας πάρουμε και αυτό. Τίποτα άλλο. Νάτος. Λοιπόν, από εδώ πέρα παίρνουμε αυτά και αυτά. Ωραία. Αυτά μέσα και αυτά. Παίρνουμε τα αυγά. Παίρνουμε τα snowballs για να το ρίξουμε κάτω. Και αυτό. Ας αρχίσει η επίθεση λοιπόν. Οπα, λάθος μου. Πούστη. Κέρδισα. Έτσι ρε. Έπεσα από μόνος το βλάκας. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτός ήταν ο χρόνος που είχα βασικά για να παίξω με εσάς, παιδιά. Τέλος πάντων, αυτός ήταν όλος ο χρόνος μου. Θα σας δω την επόμενη φορά. Άντε, γεια.